Λοιπόν, από σήμερα αρχίζουν οι πληστηριασμοί, κυρία Νικολάου. Ναι, δυστυχώς έληξε η αποχή των συμβολογράφων προχθές. Κανονικά πλέον οι πληστηριασμοί μέχρι Σεπτέμβρη θα γίνονται στα ειρηνοδικεία. Μέχρι Σεπτέμβρη, βέβαια, τον Αύγουστο δεν γίνονται πληστηριασμοί. Μέχρι τέλη Ιούλη και από Σεπτέμβρη, εφόσον ανοίξει το σύστημα, θα γίνονται ηλεκτρονικά οι πληστηριασμοί. Άρα σε καμία περίπτωση δεν θα εμποδίζονται από Σεπτέμβρη. Και είπατε για 501 ευρώ χρέος μπορεί 500 να γίνει προβλέπετε. Αυτό είναι μνημόνιο 3. Κοιτάξτε, έχει ψηφιστεί ήδη. Για 501 ευρώ. 500.000 μας λέγανε ότι είναι το όριο. Όχι, δεν υπάρχει όριο πλέον. Γιατί μην ξεχνάτε ότι δεν αφορούν οι πληστηριασμοί μόνο τα χρέη προς τράπεζες, αφορούν και τα χρέη προς το δημόσιο. Έτσι. Δηλαδή και το ίδιο ισχύει και για τα χρέη προς το δημόσιο. 500 ευρώ. Μάλιστα. Μπορεί να γίνουν κατασχέσεις λοιπόν. Δεν προβλέπονται 5.000 πληστηριασμοί. 5.000 μόνο. Ξέρετε τι έχει να γίνει σε λίγο καιρό. Θα τα δούμε, εδώ θα είμαστε. Και θα γίνονται ηλεκτρονικά πλέον οι πληστηριασμοί, κυρία Ηλεκτρονικά, στο γραφείο του συμβολεογράφου. Αυτό σημαίνει ότι ουσιαστικά οποιοδήποτε από οποιοδήποτε μέρος του πλανήτη μπορεί με το πάτημα ενός κουμπιού να πλειοδοτήσει. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να πάρει το ακίνητο του άλλου χωρίς να γνωρίζει. Πώς μπορεί να προστατευτεί όμως ο πολίτης από αυτό? Είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Μόνο δικαστικά μπορεί να προστατευτεί. Με το να ακολουθήσει τη διοικητική διαδικασία. Γιατί σε 2 μήνες, από τη στιγμή που γίνει μια κατάσχεση, ουσιαστικά μπορεί να χάσει το σπίτι.